η μαμή επιστήμονας για μένα και τον έφερε βόλτα. Έγινε Πασόκα. Ξέρεις τι μαφία είναι αυτό ο άνθρωπος. Αυτός ήταν τσίφ. Ήταν τσίφ αυτός στα καράβια. Το ξέρεις ο μπάρμπας μου. Και έτσι που λες έμεινε ο αδερφός μου το baby. Δεν με συγχωρείς πως σας ρωτάω, γιατί είδα να μάθω. Τα μωρά αυτά που πεθαίνανε. Θα φάγεις τα κόλλημα όλα. Τώρα ξέρε πάνω. Κυδεύανε, κάνανε κηδεία και τα Όχι, ήταν αβάπτιστο. Αβάπτιστο, τι κάνει, δεν ξέρω. Απλώς τα παίρνουν και τα Δεν τα ξέρω, βάζουν δεν ξέρω. μέσα στο νεκροταφείο, αλλά όχι να διαβαστούν και να... Είναι αβάπτιστο. Δεν ξέρω. Και τώρα ακόμη το ίδιο ισχύει. Γιατί ο πατέρας μου όταν ήταν γιατρός και σπούδαζε, γεννούσε παιδιά, ξέρεις, η γενική χειρουργική πρέπει να κάνεις και πώς θα την αποφεύγεις. Πρακτική σε όλα. Ναι, Ναι. σε όλα. Και λέει ότι τα μαυράκια στην Ατλάντα τα βάπτιζε με λάδι, μην πεθάνουνε ανάπτυστα. Ναι, εάν όμως... Ξέρεις λέει πόσοι μαύροι έχουν γίνει ορθόδοξοι στην Ατλάντα. Ναι. Επειδή εγώ δεν το ήξερα. Ναι, εάν όμως γινόντουσαν ζωντανά. Ναι. Εάν ήταν πεθαμένα. Δεν τα ξέρω. Γιατί δεν τα ξέρω αυτά. Ο πατέρας ήταν γιατρός Γενικής ιατρικής λέει. το 50, τα 50, που οι μαύροι δεν είχαν δύναμη τότε να γαμίσουν στην Αμερική. Μην κοιτάζεις τώρα με τον Ομπάμα που αγαπάει ο μπάρμπας μου. Καλός Ομπάμα. Καλός ο καθήκη γάμο την Καλός Ομπάμα. Γάμο την Παναγία. Μ' αρέσει ο Ομπάμα. Αχ, που καθήκη. Ναι, μ' αρέσει ο Ομπάμα. Γιατί σ' αρέσει. Έχει σου έκανε Μ' εσένα. αρέσει. Γιατί. Μας κοροϊδεύει, μας κοροϊδεύει. Του κόψε πήγε σε κάτω από τον μισθό του παιδιού. Και εμένα. Και εμένα. Ο Παπανδρέου. Και εμένα. Μ' αρέσει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ας κόψει. Αφού παίρνω μεγάλη σύνταξη να κόψει. Τότε γιατί στεναχωριέσαι. Δεν σε καθόλου. Πώς έλεγες χθες. Δεν στεναχωριέσαι καθόλου. Το είπες προηγουμένως. Θοδωρή έλεγε Να χθες. κόψει. Να κόψει. Μ' αρέσει να κόψει. Από ψέματα. Γιατί είχαμε κακομάθει. Γιατί είχαμε κακομάθει. Περάσαμε Παπανδρέου είναι πολυμένο. 45 χρόνια. Ο Παπανδρέας. Κάτσε. Η Ελλάδα, κύριε Μιχάλη. Όχι, μην τον εσχύριο. Πάψε. Παιδί σου είναι. Πάψε. Σέβεται για τη δουλειά του, τον Το σέβεται. λέω Όχι, είναι από να τον λέει γιατρό. γιατρό. Γιατρό να τον λέει. Αλλά πού είσαι. Όχι, Σιωπή. δεν είναι κύριος. Σιωπή. Γιατρός είναι. Λοιπόν, γιατρέ. Εγώ σου δίνω το θάρρος. Πάψε. Γιατί εγώ ξέρεις, μ' αγαπάει από αδερφό. Σε πάει να δεν σε... Ναι, δεν λέω τίποτα. Λοιπόν, Εγώ, γιατρέ, άντε. άκου να δεις.